Ο Θωμάς Μάτζιος είναι σύμβουλος του Πρωθυπουργού και ήταν παρόν σε όλες τις διαπραγματεύσεις με τον Αντώνη Σαμαρά. Τον έχουμε εδώ τώρα να μας πει, κύριε Θωμά Μάτζιο, γιατί έγινε όλο αυτό το παιχνίδι για την ανάδειξη του νέου Πρωθυπουργού, τι ήταν όλο αυτό το παιχνίδι με τον Λουκά Παπαδήμο? Ναι. Εμείς γιατί κοίταξε στην αρχή ούτε και κοιτάξτε αυτοί δεν ήθελαν να ακούς για να γίνει αυτό το παιχνίδι. Αλλά ύστερα μόλις όπως είπαμε ότι αυτό εμείς δεν θέλαμε, αυτοί είπανε όχι, λέει, θέλουμε να γίνει. Και εμείς μετά είπαμε όχι, λέμε δεν θα γίνει, θα γίνει αυτό πάλι νέος διαιτητής για να οριστεί για να ξαναγίνει πάλι το παιχνίδι. Ο Αντώνης Σαμαράς δηλαδή ήθελε να βάλει δικό του άνθρωπο της Νέας Δημοκρατίας και εσείς δεν θέλατε ή θέλατε, ποιος τον ήθελε τον Λουκά Παπαδήμο τελικά? Ναι, μπράβο, ύστερα ακούς μόλις είπανε κοιτάξτε αυτοί ότι όχι, δεν θέλαμε για να γίνει το παιχνίδι και εμείς ύστερα είπαμε εντάξει δεν θέλουμε και εμείς και αυτοί ύστερα μετά εμείς αφού είπαμε ναι, αυτό θέλουμε, είπαμε δεν θέλουμε και εμείς το αλλάξαμε και λέμε εντάξει, λέμε ούτε και εμείς θέλουμε και μετά είπανε αυτοί πάλι ότι ξέρετε εμείς λέει θέλουμε να γίνει. Εμείς όμως μετά δεν δεχτήκαμε μετά από όλα αυτά και είπαμε να γίνει μετά το παιχνίδι, όποτε το κάνει ο Ψουαρής και πάει.